κρίση πανικού στις διεθνείς αγορές αλλά και στις ηγεσίες δυτικών κυβερνήσεων έχει προκαλέσει η απόφαση της κρατικής ρωσικής εταιρείας ενέργειας Gazprom να κλείσει τη στρόφιγγα και να διακόψει την παροχή φυσικού αερίου πρώτα στην Πολωνία και αμέσως μετά στη Βουλγαρία. Ενώ σύμφωνα με διάφορες πληροφορίες που κυκλοφορούν ευρέως σε ενημερωτικές ιστοσελίδες, λένε πως αναμένεται να ακολουθήσουν η Γερμανία, η Ουγγαρία και η Σερβία. Αυτή φυσικά η κίνηση της Ρωσίας είχε προαναγγελθεί από τον προηγούμενο μήνα, κατά τον οποίο είχε ζητήσει οι ροές φυσικού αερίου να πληρώνονται από εδώ και πέρα από τις χώρες που το παραλαμβάνουν σε ρωσικό νόμισμα, δηλαδή σε ρούβλια και όχι σε ευρώ και δολάρια. Κάτι που αρνήθηκαν να πράξουν η Πολωνία και η Βουλγαρία και έτσι επακολούθησε η διακοπή της παροχής. Με αυτή την κίνηση, ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν απαντάει στις οικονομικές κυρώσεις που έχουν επιβάλει στη Ρωσία οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και άλλες χώρες όπως η Μεγάλη Βρετανία, ο Καναδάς, η Ιαπωνία και η Αυστραλία, θέλοντας να ενισχύσει το εθνικό ρωσικό νόμισμα, το οποίο θα πρέπει να επισημάνουμε ότι έχει ήδη ανακτήσει ό,τι είχε χάσει κατά την αρχή του πολέμου στην Ουκρανία. Αυτό όμως που προκάλεσε εντύπωση σε αυτή την κίνηση της Gazprom είναι η αντίδραση της Δύσης, που ενώ έχει η ίδια δηλώσει ότι θα διακόψει αυτή τη σχέση που έχει με τη Ρωσία, βρίσκοντας άλλους τρόπους ώστε να απεξαρτηθεί πλήρως από την ενέργεια που της παρέχει και πως έχει σκοπό με τις οικονομικές κυρώσεις και με τις κινήσεις που κάνει σε πολιτικό επίπεδο να απομονώσει πλήρως τη Ρωσία από τον υπόλοιπο κόσμο και πως είναι έτοιμη να ανταπεξέλθει σε μια διακοπή του φυσικού αερίου, τώρα βλέπουμε ότι μάλλον κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Τουλάχιστον αυτό φαίνεται από τις μέχρι τώρα αντιδράσεις που δείχνουν μεγάλο εκνευρισμό και πανικό και που για εμάς αποδεικνύουν για άλλη μια φορά την έλλειψη αληθινών και σοβαρών ηγετών εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άλλωστε πιστεύουμε πως αν υπήρχε ένας Μιτεράν ή ένας Χέλμουντ Κόλ, τίποτα από όλα αυτά τα καταστροφικά που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη δεν θα είχε συμβεί.